Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά, οι τρισκαταραμένοι, για να σταυρώσουν τον Χριστό, τον πάντων βασιλέα. Κλαίει η Παναγία μας, κλαίει η Δεσποινά μας και τα μυρωδοχεία της με δάκρυα γεμίζει. Γιέ μου, πού είναι η ομορφιά εκείνη η δική σου, πού είναι εκείνη η λαμπρότη σου και η θεία σου χάρη. Μάνα μου, μην κλαις, μη θρηνείς και μη δακρύζεις. Τα λόγια των προφητών πρέπει να εκπληρωθούν. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβασιν δοξάζουσε την σύν. Η ζωή πως νίσκεις, πως και το άφο οίκης του θανάτου το βασίλειον εις δε και του άδου τους νεκρούς εξανιστάς. Ωραίος κάλλη παραπάντας βρωτούς, ως ανίδεος νεκρός καταφαίνεται, ότι φύσιν ώρα ίσας του παντός. Προσκυνώ το πάθος, ανυμνώ την τάφη, μεγαλύνω σου το κράτος φιλάνθρωπε, διον λέλη με παθών φθοροποιών. Άξιον εστι μεγαλύνειν σε τον ζωοδότην, τον εν το σταυρό τας χείρας εκτείναντα και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Έφρυξεν η γη και ο ήλιος ότερ κρύβει, σου του ανεσπέρου φωτός Χριστέ, εν το τάφο δίντος νυν σωματικός. Η Πανάμωμος μήτηρ σου λόγε, ότεν το τάφο εώρακε σε τον άφραστον και άναρχον Θεόν.
Οψίας δε γενομένης ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριμαθέας, τ' όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού, ούτως προσελθόντο Πιλάτο ητήσατο το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλευσεν αποδοθήνε το σώμα. Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ ενετήληξεν αυτό συνδώνει καθαρά και έθηκεν αυτό εν το κενό αυτού μνημείο ο ελαττόμησεν εν τη πέτρα και προσκυλήσας λίθον μέγαν τη θύρα του μνημείου απήλθουν. Ειν δε εκεί Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία καθήμενε απέναντι του τάφου. Στελόμενο
φως